Έχει τα συστατικά που θα ζήλευε σίγουρα ο Μάριο Πούτζο, ο συγγραφέας του θρυλικού νονού. Μια μαφιόζικη οικογένεια, μια σκληρή γυναίκα που ορίζει τη μοίρα όλων, αντίστακτους ανθρώπους, δράση, αγωνία και ανατροπές που εξελίσσονται με κινηματογραφικό σασπένς στα χωριά της κάτω Ιταλίας. Όλα αυτά στις σελίδες του νέου συναρπαστικού μυθιστορήματος της Μάιρας Παπαθανασοπούλου με τίτλο «Μάμα Σαντίσιμα», δηλαδή «Μητέρα Αγιοτάτη», που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πατάκη. Πρόκειται λοιπόν για μια μαφιόζικη οικογένεια, μια οικογένεια της μαφίας της Καλαβρίας που λέγεται Ντράγκετα, η οποία μηχανογραφεί εκεί, λύνει και δένει, έχει την εξουσία. Κανονίζει λοιπόν τις ζωές των ανθρώπων, ακόμα και τις ζωές της ίδιας της οικογένειας, γιατί οι οικογένειες είναι αυτές που διοικούν. Και μιλάμε τώρα για μέλη μιας πολύ σκληροπυρηνικής οικογένειας, μια γυναίκα μαφιόζα, η Μάμα Σαντίσιμα, που ορίζει τη ζωή όλων και όποιος μπαίνει στο δρόμο της, εντάξει, υπάρχουν συνέπειες. 16 χρόνια μετά την τεράστια επιτυχία του βιβλίου «Ο Ιούδας φιλούσε υπέροχα», που πούλησε περισσότερα από 300.000 αντίτυπα και μεταφράστηκε σε 18 γλώσσες, αλλά και 4 ακόμα βιβλία, η Μάιρα Παπαθανασοπούλου επέστρεψε με ένα μυθιστόρημα που αρχικά προοριζόταν για σενάριο ταινίας. Πρωταγωνιστές, ένα νιόπαντρο ζευγάρι Ελλήνων που μπλέκει αθελά του με τους κώδικες τιμής της μαφίας, αλλά και οι Γκρεκάνοι της Ιταλίας, οι Έλληνες της Μάγνα Γκρέτσια που κατάγονται από τον Ισίωδο και τον Όμηρο και διατηρούν την ελληνικότητά τους ατόφια. Ήμουν πολύ συγκινημένη όταν έγραφα αυτές τις ιστορίες, γιατί έκανα πάρα πολύ έρευνα για τα γκρεκάνικα χωριά και θα ήθελα πραγματικά, και είναι η μεγάλη μου χαρά, που έχουν διαβάσει το βιβλίο κόσμος και τηλεφωνεί ζητώντας να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους που θέλουν δασκάλους, γιατί με την κρίση κόπηκαν και οι δάσκαλοι και τα πάντα, και θέλουν να διατηρήσουν το ελληνικό στοιχείο. Πρέπει να βρεθεί κάποιος τρόπος, κάποιο μικρό κονδύλι έστω, να τους βοηθήσουμε. Εγώ θα προσπαθήσω, θα κάνω ό,τι είναι δυνατό, ό,τι περνάει από το χέρι μου. Το βιβλίο προλόγησαν ο Θοδωρής Κουτσογιαννόπουλος και ο Μίμης Ανδρουλάκης, οι οποίοι απαντούσαν με μαεστρία στο εκλεπτισμένο χιούμορ της συγγραφέως, κάνοντας την παρουσίαση ιδιαίτερα απολαυστική. Έχει φλερτ αυτός ο άνθρωπος, έχει ένα allure, έχει, πώς να το πω, δηλαδή κοιτάζει μια γυναίκα και μπορεί να της μιλήσει για τη μίνιμαξ πολιτική και τα 3,5 σενάρια διαχείρισης της εξουσίας, ξέρω εγώ, να της απαγγείλει συγχρόνως τα τελικά αποτελέσματα μετράνε. Αλλά άστα τώρα. Εγώ έχω τρελαθεί με αυτό το εξώφυλλο. Δηλαδή αυτός ο ώμος με συνοδεύει εδώ και 2 μήνες. Από τότε που διάβασα δεν μπορώ, ώμος, είναι κάτι φοβερό. Δεν πίστευα ότι έχω φετιχισμό του ώμου. Αλλά εδώ είναι μια απάτη, διότι νομίζεις ότι ο ώμος αυτός δεν υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Το εξώφυλλο έχει αυτό που δεν έχει το βιβλίο, θα σας πω μετά. Γι' αυτό είναι και σπουδαίο βιβλίο. Μπορούσε η Μέριλ Στριπ να παίξει και όλους τους ρόλους. Αμάτια. Ας αφήσει και κανέναν. Και τους ανδρικούς, γιατί το έχει κάνει. Η Έλεν Μίρεν. Η Άννα Μανιάνη θα μπορούσε να παίξει τη Μάμα Σαντίσιμα, αλλά δεν ζει. Δεν ζει. Ή η Μόνικα Μπελούτσι αν γινόταν καλύτερη ηθοποιός και λίγο πιο μεγάλη. Στην παρουσίαση του βιβλίου έδωσε το παρόν, όπως ήταν φυσικό, και ο σύζυγος της Μάιρας Παπαθανασοπούλου και διευθυντής ειδήσεων και ενημέρωσης της τηλεόρασης του Α, Βασίλης Παπαδρόσος, συγγραφείς, δημοσιογράφοι, πολιτικοί, στελέχοι του Α, άνθρωποι των τεχνών και των γραμμάτων, αλλά και πολλοί πιστοί αναγνώστες της συγγραφέως.